Κοίταξε να δεις. Όταν ξεκινήσαμε, Άστο. μια χαρά ζήμονες. Τώρα γιατί πρέπει να το κάνω εγώ δηλαδή, δεν κατάλαβα. Και είμαι και μεγαλύτερο της παρέας, σε παρακαλώ. Θα το ζυμώσεις εσύ τώρα, θα βγάλω τα γατάκια. Εγώ έχω χορτάσει από ζύμωμα. Και τι πρέπει να χορτάσω εγώ. Τώρα πρέπει να με χορτάσεις κι εσύ. Εγώ χωρίς τον Ανδρέα δεν πάω για τσίπουρο, ούτε ο Ανδρέας μπορεί. Θα πάμε παρείτσα. Σας μόνοι μαζί, εσύ όλος σας μόνοι. Να πεις του παρέα. Κοίταξε. Πως ένα χέρι ο ένας, ένα Λοιπόν, χέρι ο άλλος. αν μας φέρεις τα μυζιδάκια εδώ με το τσίπουρο, ζυμώσουμε. Κοίταξε. Ο αδερφός έχει κάνει κόμμα τώρα με τον άλλο εδώ πέρα, μου φαίνεται. Λοιπόν, είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος Και ο Ανδρέας. και από εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης που έχει χορτάσει από ζύμωμα κυμάτων, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και δημιουργός όλων των καρικευμάτων Grill Philosophy, των υπαρχόντων και αυτών που θα έρθουν. Δεν σας χρειάζουν άλλο. Συστάσεις πάμε για τα έγιναν. τσιπουράκια. Να το ανακατεύουμε γρήγορα. Τσιπολιαρίσαμε. Και μπαπάκια για σήμερα. Λοιπόν, Και θα πάμε σας για τα δείξω πώς. μυζιδάκια, παιδιά. Περαστικά σου εσένα. Ναι. Έτσι, σιγά σιγά να τα κάνεις αυτά. Μην Μην βιάζεσαι. βιαζόμαστε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, αρκεί να περισσέψει και τίποτα για μένα. Με αγάπη και με στοργή το κυμαδάκι. πάντα, έτσι. πάντα. Έτσι, σιγά σιγά, αργά. Λοιπόν, Να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι λες. έχουμε χοιρινό κιμά. Το λιπάκι του είναι περίπου 15% από το κόβω. Είναι από κιλότο, μαζί με το λίγο λιπάκι που έχει εξωτερικά στο καπάκι. Ελάχιστο λίπος. Ναι, είναι λίγο το λίπος αυτό που έχει εδώ πέρα όπως το βλέπω. Γι' αυτό θα προσθέσουμε εμείς λιπαρή ουσία 70 ml ηλιέλαιο. Δεν θέλουμε ελαιόλαδο, δεν θέλουμε το άρωμα του ελαιολάδου. Πέφτει βαρύ στη γεύση μέσα σε έναν κιμά. Δοκιμάστε, συγκρίνετε. Βέβαια, άμα θέλετε να βάλετε ελαιόλαδο, βάλτε. Λοιπόν, πρώτα ανακατεύουμε τη λιπαρή ουσία αυτή. Ένα ελαφρύ ανακάτεμα. Κρόκος αυγού, μόνο τον κρόκο, όχι το ασπράδι. Το ασπράδι το κρατήσουμε για πρωινό. Ναι, έτσι κρατήσει το για πρωινό. Λοιπόν, Ο κρόκος πρωτεΐνη, καθαρή πρωτεΐνη. ο κρόκος του αυγού τι κάνει, Είναι σε διατροφή. τι κάνει, αδερφή Μαλιόρα. αγαπητέ, τι κάνει αγαπητέ εδώ το κρόκος. Καλά κάνει. Καλά είναι. Καλά κάνει. Καλά κάνει. Λοιπόν, μη λέτε. Θα μείνει ο κόσμος αγράμματος. Λειτουργεί σαν γαλακτοματοποιητής. Ωραία. Λοιπόν, εδώ να πούμε ότι δείχνουμε μία συνταγούλα ακόμα με το μείγμα καρικευμάτων μας. Να το μεθύσουμε και λίγο, να βάλουμε Να λίγο το κρασάκι. μεθύσουμε με λίγο κρασάκι. Κάθε φορά 35 ml. θα δείχνουμε και κάτι διαφορετικό, γιατί αυτό που επιδιώξαμε με τα μείγματα, με αυτές τις συνθέσεις καρικευμάτων που έχουμε βγάλει, ότι ναι, αυτή η απλή συνταγή που γράφουμε και σε κάθε κουτάκι δίνει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα, αλλά δεν μας περιορίζει να κάνουμε τις δικές μας γευστικές δημιουργίες. Δεν θέλουμε να στερήσουμε τη χαρά της δημιουργίας ούτε από μας ούτε από σας. Γι' αυτό και κάθε φορά έχουμε να σας δείξουμε άπειρες συνταγές. Αφού το εμπεδώσατε, να πάμε παρακάτω. Είπαμε να 150 μην γραμμάρια βιάζεις, μην κρεμμύδι, βιάζεις. Σιγά σιγά. κρεμμύδι, πολτοποιημένο, προτιμήστε λευκό κρεμμύδι. Λοιπόν, ανακατεύουμε, προσθέτουμε πρώτα όπως βλέπετε τη λιπαρή ουσία και μετά ό,τι έχουμε σε υγρά, και έτσι ο κιμάς μας τώρα έγινε αρκετά υγρός και μαλακός. Καλό είναι σε αυτή τη φάση εδώ πέρα να προσθέσουμε και μια μικρή ποσότητα από τα 110 γραμμάρια νερό που συνολικά υπολογίζω ότι θα πάρει, να κάνουμε ακόμα πιο υγρό το κιμά μας, για να μπορέσουμε να προσθέσουμε το μείγμα καρικευμάτων για σουτζουκάκι και μπαπάκι, και μετά θα συνεχίσουμε το ζύμωμα προσθέτοντας σταδιακά νερό. Λοιπόν, ρίχνουμε όλη την ποσότητα, 130 γραμμάρια συνολικά για 1 κιλό κιμά. Πω αρώματα. Αυτό το σουτζουκάκι και μπαπάκι με τρελαίνει το άρωμα. Και εμένα. Είναι το κάτι άλλο. Εδώ πέρα χρησιμοποιούμε δύο μυρωδικά, δύο μπαχαρικά, τα οποία δεν σας τα έχουμε δείξει καμία φορά σε καμία από τις 550 συνταγές, και τα φέρνουμε ειδικά για να τα προσθέσουμε σε αυτό το μείγμα, να μας δώσει υπέροχα αρώματα.
και είναι και λίγο δύσκολο να τα βρείτε στην ελληνική αγορά, μόνο σε πολύ εξειδικευμένα μαγαζιά και αν. Μην με ρωτάτε όμως παιδιά να σας πω το μυστικό μας, δεν γίνεται. Τώρα εδώ, καθώς ζυμώνουμε, αρχίζει και σφίγγει το μείγμα μας. Αυτά τα κεμπαπάκια, επειδή θα τα ψήσουμε εμείς σουβλιστά και θα σας δείξουμε και πώς θα τα σερβίρουμε στο τέλος, με μια ωραία σαλτσούλα και αυτή ψητή, θα τα κάνουμε λίγο σφιχτά να είναι, για να μπορέσουν να σταθούν καλύτερα πάνω στη σούβλα. Ή αν τα κάνετε στο τηγάνι, φτιάξτε το κιμά όπως θέλετε. Ή αν τα ψήσετε στη σχάρα, μπορεί να γίνει ο κιμάς και μαλακός. Τι συνομωτήτες εκεί πέρα. Μέγας είσαι, κύριε. Κάνει τη δουλειά σου για να μην πας και προλάβεις τίποτα. Λοιπόν, θέλει ζύμωμα. Όσο περισσότερο και όσο καλύτερα το ζυμώσετε, χωρίς να το πιέζετε έτσι, δεν ζυμώνουμε ψωμί, κάνουμε αναδιπλώσεις. Αν και το ψωμί νομίζω εσύ ξέρεις καλύτερα, ότι και αυτό έτσι πρέπει να ζυμώνεται. Απλά δεν έχει πρόβλημα το ψωμί να αλλοιωθούν οι πρωτεΐνες του όσο αλλοιώνονται οι πρωτεΐνες στο κρέας. Προσπαθούμε σε όλους τους κιμάδες, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, θα το πούμε για άλλη μία φορά, να μην ζεσταθεί πολύ το μείγμα μας. Γιατί έτσι χάνουμε από το τελικό δάγκωμα που θέλουμε να έχει, να είναι τραγανό, ζουμερό και ελαφρώς ελαστικό. Δεν μιλάς για διάστημα, μας βάλει το φυσάμι και μετά. Γι' αυτό να ζυμώνετε το κιμά πάντα κρύο και το νερό που θα προσθέτετε θα είναι και αυτό κρύο από το ψυγείο. Τώρα μην ζητήσεις να του κάνουμε αέρα εμείς στο κιμά. Όχι, δεν ζητάω τέτοιο πράγμα. Εντάξει. Λοιπόν, και μια τελευταία πινελιά που πάει πάρα πολύ στο χοιρινό κιμά, φρέσκος μαϊδανός. Ψιλοκομμένος, υπολογίστε 2 κουταλιές περίπου της σούπας. Για 1 κιλό κιμά. Ναι, για 1 κιλό κιμά. Για ομοιόμορφη κατανομή, ζύμωμα και ξανά ζύμωμα. Και τον φυλάτε στο ψυγείο για 2 ώρες το λιγότερο και μετά μπορείτε να το ψήσετε. Μπορείτε και για περισσότερο από 2 ώρες εννοείται και 2 μέρες ακόμα, αλλά τουλάχιστον 2 ώρες πρέπει να μείνει οπωσδήποτε στο ψυγείο. Για να αναπτυχθούν και τα αρώματα. Εκτός το να σφίξει το μείγμα μας, Να γίνει έτσι και αναπτύσσονται ανταλλαγή κυρίως των αρωμάτων, αναπτύσσονται τα αρώματά μας. Λοιπόν, εγώ σας αφήνω εδώ πέρα τώρα, σε αυτό το σημείο, θα συνεχίσω να ζυμώνω και θα το πάω στο ψυγείο και μετά αν προλάβω θα πιω και καμιά τζούρα τσίπορο και κάνα μεζιδάκι. Πολύ λάδι έβαλε. Να σου πω, έχεις ξεφύγει. Γιατί, Έχουμε καμιά ιστορία να πούμε σήμερα, να ξεχαστούμε. Θα κλαίμε το λάδι. Τι ιστορία να πούμε σήμερα με ζε ρέγγα. Δεν μου έρχεται έμπνευση. έκανε ουρέα του πράσινου. Όσο πας και μου το λιγοστεύεις το πράγμα. Καλά. Άντε για μας. Γεια σας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Μέρες χρονιάς, γιατί έχεις φέρει και φέτα. Που είναι είδος πολυτελείας πλέον. Φέτα. Φέτα. Είδος πολυτελείας. Γι' αυτό την έχω λεπτή κομμένη. Την άλλη φορά θα φέρει και κανένα κασεράκι. Και ξεφεύγουν. Χρυσός. Τα μανιτάρια είναι φτηνά ακόμα. Άντε. Γέμισε. Πάμε για άλλα να γίνει. Τι το λες και δεν το κάνεις. Δεν τι κάνετε. Κάνω. Νερό είναι. Τι είναι. Έλα ένα τελευταίο. Το πνεύμα, Γεια μας. αυτό είναι το πνεύμα Γεια του σας, παιδιά. ίνου. Ναι, Το λέγανε. είναι πνεύμα. Το πνεύμα του ίνου. Και είναι υγιεινό. Κάνει καλό σε πολλά. Φάρμακο δηλαδή. Το χρησιμοποιούσαν παλιά και σε φάρμακα το βάζανε. Γι' αυτό με πνεύμα μέτρο, του ίνου. για να μην είναι το φάρμακο να μην γίνει φαρμάκι. Έτσι ακριβώς. Αυτό ήταν και η παροιμία. Αυτό να το ακούνε οι νέοι. Μην κοιτάτε εμάς εδώ πέρα. Και εμείς με το μέτρο παίρνουμε, γι' αυτό παίρνουμε σε μικρά ποτήρια. Θα παρακολουθείτε εμένα και θα αποφεύγετε τις κακές παρέες. Οπότε θα πίνετε με μέτρο. Στην υγειά σας. Η κακή παρέα είναι αυτή τη ζώα. Φαίνεται. Μάλλον εγώ έπαιξα με εσάς. Ορίστε. Πάρτε τον στο γάμο σου. Χρόνο. Γι' αυτό καθίστε μαζί σας από αυτό.
Να περνάτε πάντα καλά. Να διασκεδάζετε με καλή παρέα. Έτσι ακριβώς. Ίδρουσα, αλλά τα τελείωσα. Ζυγίζεται 40 γραμμάρια. Είναι ένα καλό μέγεθος. Περίπου 40 γραμμάρια. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν χρειάζεται να φοράτε γάντια ή μάλλον δεν πρέπει να φοράτε γάντια, γιατί αλλιώς δεν πλάθονται καλά τα σουτζουκάκια, κολλάνε στα γάντια όσο και να βρέξετε τα χέρια. Απλά πλύνετε πολύ καθαρά τα χέρια σας. Λοιπόν, κάνουμε αυτό εδώ το σουτζουκάκι και σουβλίζουμε. Για εσάς που διαθέτετε σούβλες με περιστροφή, σαν αυτές εδώ, θα σουβλίσετε με αυτόν τον τρόπο. Όσοι δεν διαθέτετε σούβλες, μπορείτε να τα ψήσετε απευθείας πάνω στη σχάρα, γυρίζοντάς τα από όλες τις πλευρές, ή να τα περάσετε σε καλαμάκια, σε μικρές ξύλινες σούβλες δηλαδή, και να τα ψήσετε όπως ψήνετε τα σουβλάκια σας. Όπως και να τα κάνετε θα έχετε τέλειο αποτέλεσμα. Επίσης μπορείτε να τα ψήσετε και στην ηλεκτρική κουζίνα, μέσα σε ταψάκι. Αυτό. Έτσι θα τα σουβλήσω όλα. Μαγκαρέψανε οι λοποδίτες. Λοιπόν, θα κάνουμε άλλα δύο, για να δούμε. Άλλα δύο μικρά. Γι' αυτό τα ήθελα να είναι λίγο πιο σφιχτά, για να μπορούν να στέκονται καλά πάνω στη βέργα. Βλέπετε κολλάει. Εδώ θέλουμε τώρα να τα ψήσουμε σε δυνατή φωτιά. Παίρνει 4 με 5. 5 καλύτερα στις δικές μας σούβλες εδώ. Λοιπόν, αυτό. Ψήνουμε σε δυνατή φωτιά. Εύκολα, γρήγορα. Είπαμε, όσοι δεν διαθέτετε περιστροφή, σουβλίστε τα σε καλαμάκια, σε μικρές ξύλινες σούβλες δηλαδή, ή ψήστε τα απευθείας πάνω στη σχάρα και γυρίστε τα πολλές φορές από όλες τις πλευρές. Λοιπόν, βλέπετε πως προχωράει το ψήσιμο, αρχίζουν και παίρνουν χρώμα. Όποια προπορεύονται λίγο στο ψήσιμο, μπορούμε να τα αλλάξουμε θέσεις με κάποια άλλα που είναι πιο πίσω, γιατί ενδεχομένως σε εκείνο το σημείο η φωτιά είναι πιο δυνατή. Όπως έχω κάνει ήδη δηλαδή, αυτό από εδώ το πήρα, το πήγα εκεί. Πάντα ο ψήστης, με όποιον τρόπο και να ψήνει, είτε με περιστροφή είτε στη σχάρα, πρέπει να έχει την προσοχή του στα ψητά του, στη σχάρα ή στη σούβλα, και να κάνει τις ανάλογες παρεμβάσεις. Ψήνουμε ντομάτες στη λάμα, κομμένες στη μέση, και ξεκινάμε με το κομμένο μέρος προς τα πάνω, και πιπεριές καυτερές, πράσινες, για να συνοδεύσουμε αυτά τα κεμπαπάκια. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα έχουν πάρει. Λουκουμάκι θα γίνουνε. Εδώ που βλέπετε να φρίζει, σε αυτό το σημείο σημαίνει ότι είμαστε καλά ψημένοι μέσα και μόνο χρωματάκι θέλουμε να πάρουμε για να έχουμε τη γεύση και τα βγάζουμε. Κάποια προπορεύονται γιατί η φωτιά ήταν πιο δυνατή στο σημείο που ήταν, μέχρι να κρυώσουν και να έρθουν σε θερμοκρασία που μπορώ να φάω και εγώ τα κεμπαπάκια, θα έχουν γίνει και τα υπόλοιπα. Γι' αυτό, Ανδρέα, μη σγόνισμά. Ψήστε καλά τις ντομάτες και τις πιπεριές μέχρι να αλλάξουν χρώμα. Εκτός από τις ντομάτες και τις καυτερές πιπεριές, θα έχουμε κάτι άλλο ακόμα για συνοδευτικό, και μείνετε μαζί μας και δεν θα χάσετε. Λοιπόν, ξουσουβλήστε εκεί πέρα μέσα στο κοινό. Να δοκιμάσουμε, μην πάνε πέρα. Τι κάνεις, εμείς ξεσουλήσαμε τώρα και τόσο από το σίγουρο μας Εγώ καλά. του ζύμωσα. Με πέρασες μένα. Εγώ του ζύμωσα. Ναι. Έπλωσα τα κεμπαπάκια. Ναι. Το σούβλησα κιόλας. Εγώ άναψα τα κάρβουνα, έπιε και τσίπρο. Ωραία, θα Και φάω εγώ, και και εγώ καθόμουν και σας κοίταγα. Είσαι μέσα φιλοξενούμενοι, είπαμε δεν πιάνει εσύ. Παίρνω. Μην μιλάτε. Τι θες. Να τα απλώσω εδώ. Εδώ κι άλλοι. Όχι, τούτο βάλω. Καλό. Ναι, και βάλτε. Έτσι. Έτσι, βάλτε όλοι. Για να δούμε. Θα το φτιάξω. Σαν σκέτο, παιδιά, είναι εξαιρετικό. Τώρα με έξτρα παρθένο ελαιόλαδο βιολογικό και θα δείτε τώρα Με Με αρώματα απλά απίστευτα. με απλά πραγματάκια. Εδώ πάει το λάδι απ' έξω, όχι από μέσα. Αυτό. Μισό λεπτό. Α, στο Δεν ρεξτέρ. μπορώ να το αντισταθώ. Είναι φοβερή γεύση. Αλατάκι.
ημίχοντρο και λίγο Λίγο σουμάκια. σουμάκι. Αυτά είναι. Βάζω και την καλή την πινιλιά τώρα. Όλα τα λεφτά. Και περίμενε, Με μοιάζει την τζάνα ραγού. και με την τζάνα ραγού Πάει παντού. Ομοσπονδίας. Μπορείτε να την έχετε ζεστάνει κιόλα σε ένα κατσαρολάκι ή σε ένα τηγανάκι. Να είναι ζεστή, όχι καυτή, ζεστή. Χλιαρή. Και να, ναι, και να το περιχύσετε εκεί πέρα. Αλλά και τώρα που είναι καυτό το σουτζουκάκι, Να, θα γίνει παραδρά. θα αφήσω αυτό εδώ πέρα. Τι θα παίξουμε ρολιατά. Πηδημένος. Για να δούμε έτσι. Άλλη διάσταση. Για, Πω, κάνε και εσύ λιγάκι μου. Άλλο πράγμα. Του πάει απόλυτα. Μας πες το ραδάκι που είναι πολύτιμο. Εδώ. Από εδώ τελικά. Εξαιρετικό. Μπουκιά Και σκόλο. τα απόλαυσα. Βαραυτό καραμάτι το λίγο. Κι εγώ αυτό γιατί είναι φορτωμένο καλά. Να πάρω αυτό. Με την βάλεις με την τζάνα. Το καλύτερο κεμπαπάκι που έχουμε φτιάξει. Να. Κάθε φορά το ίδιο λέμε. Αφού κάθε φορά είναι καλύτερο. Κάθε φορά μας ξυπηρνάμε. Λοιπόν, Άντε, γεια μας. γεια μας. Ας πάει και τον Παριάμπελο. Γεια μας. Με ρετσινούλα που πάει με όλα. Άντε σε γεια μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Γεια σας, Καλή παιδιά. φίλη. Καλές σας απολαύσεις. Τι ωραία ρετσίνα είναι αυτή. Απόλαυση.